Γεια ευτύχης, εδώ σε αυτό το βίντεο θα μάθεις πώς να φτιάχνεις σπιτική σάλτσα ντομάτας. Βήμα προς βήμα, πώς μπορείς να φτιάξεις μια μεγάλη ποσότητα την εποχή που έχουμε άφθονες ντομάτες, δηλαδή τέλος καλοκαιριού, αρχές φθινοπόρου, για να έχεις σπιτική σάλτσα ντομάτας όλο το χρόνο. Πάμε να ξεκινήσουμε. Καταρχάς χρειάζεσαι ντομάτες, πολλές ντομάτες. Δεν αξίζει να το κάνεις με μικρή ποσότητα αφού θα μπεις στη διαδικασία. Οι καλύτερες ντομάτες για σάλτσα είναι η Ρώμα, που είναι και οικονομικές αλλά και έχουν πλούσια σάλτσα. Πρώτο στάδιο είναι το πλύσιμο. Πλένεις καλά με νερό. Κόβεις τις ντομάτες στα δύο και αν θέλεις αφαιρείς με ένα μαχαίρι μαυράκια και σημαδάκια. Επόμενο στάδιο είναι το πρώτο ζεμάτισμα. Βάζεις τις ντομάτες σε μια κατσαρόλα με λίγο νερό και τις ζεματίζεις. Αυτό είναι ένα απαραίτητο στάδιο για να πολτοποιηθούν σωστά οι ντομάτες και να βγει η φλούδα τους. Θέλουν το πολύ 5 λεπτά αργό βράσιμο για να ζεματιστούν. Στη συνέχεια, αφού ολοκληρωθεί το πρώτο βράσιμο, τις έχεις έτσι μαλακές και τις περνάς από τον πολτοποιητή. Μπορείς να το κάνεις και σε έναν τρίφτη, αλλά δεν θα γίνει τόσο καλά. Αν θέλεις να μπεις στη διαδικασία και να φτιάξεις σάλτσα ντομάτας, το καλύτερο είναι να πάρεις ένα μηχάνημα. Ένα μηχάνημα που βάζει την ντομάτα και ξεχωρίζει τη σάλτσα από τη μία και οι φλούδες με τα σποράκια από την άλλη. Τις φλούδες με τα σποράκια, επειδή έχουν μέσα σάλτσα, τις περνάμε και δεύτερη φορά από το μηχάνημα. Με αυτόν τον τρόπο έχουμε καλύτερη απόδοση για τις ντομάτες που αγοράσαμε. Τις φλούδες και τα σποράκια μπορούμε να τα κρατήσουμε για ζωοτροφή, μπορούμε να τα κάνουμε λίπασμα ή μπορούμε να τα αποξηράνουμε και να κρατήσουμε τους σπόρους για να τους φυτέψουμε την επόμενη χρονιά. Όταν έχουμε μαζέψει μια αρκετή ποσότητα σάλτσας, τη βάζουμε στην κατσαρόλα. Βάζουμε στην κατσαρόλα, γεμίζουμε την κατσαρόλα με τη σάλτσα μας και τη βάζουμε να βράσει. Αλλά πριν τη βάλουμε να βράσει, την πολτοποιούμε αν θέλουμε με ένα μούλτι χειρός. Αυτό το κάνουμε για να έχει πιο λία υφή η σάλτσα, ανάλογα με το τι προτιμάμε. Προσθέτουμε αλάτι, για μια μεγάλη κατσαρόλα, μια χούφτα αλάτι είναι αρκετή. Και βάζουμε να βράσει. Πρώτα βάζουμε σε δυνατή φωτιά για να ξεκινήσει ο βρασμός και να μην χάνουμε χρόνο, και μετά χαμηλώνουμε περίπου στο 5 και αφήνουμε να σιγοβράσει για αρκετή ώρα. Πρακτικά όσο περισσότερη ώρα βράσει η σάλτσα, τόσο καλύτερα. Τόσο περισσότερη υγρασία θα φύγει και τόσο πιο πλούσια και πυκτή θα γίνει. Προτείνουμε περίπου 45 λεπτά με 1 ώρα βράσιμο. Έχετε υπόψη ότι η κουζίνα θα λερωθεί επειδή η ντομάτα πιτσιλάει. Δεν έχει νόημα να βάλετε καπάκι γιατί θέλετε να φύγει η υγρασία. Άρα με ανοιχτό καπάκι πρέπει να βράσει η σάλτσα. Αν δεν έχετε τεράστια κατσαρόλα, είναι πολύ πιθανό να λερωθεί η κουζίνα και αυτό δεν είναι κακό, απλώς θα την πλύνετε μετά. Απλώς θυμηθείτε να την πλύνετε όσο είναι ακόμα υγρή η σάλτσα και φεύγει εύκολα. Όση ώρα βράζει η σάλτσα, αποστηρώνουμε τα βάζα μας στο φούρνο. Τα βάζουμε ανάποδα μέσα στο φούρνο περίπου στους 150 βαθμούς. Όταν ετοιμαστεί η σάλτσα, ξεκινάμε την εμφιάλωση. Βγάζουμε το βάζο από το φούρνο και ρίχνουμε μέσα τη σάλτσα. Πρέπει να βάλουμε μέχρι πάνω να γεμίσει το βάζο. Φυσάμε λίγο για να φύγει ο αέρας και οι φουσκάλες που μπορεί να έχουν δημιουργηθεί και κλείνουμε το καπάκι καλά, έτσι ώστε να μην υπάρχει καθόλου αέρας ανάμεσα στη σάλτσα και στο καπάκι. Στη συνέχεια γυρνάμε το βάζο ανάποδα και το αφήνουμε εκεί να αποστηρωθεί και να κρυώσει. Όταν κρυώσει το βάζο, το σκουπίζουμε καλά, το γυρνάμε από την άλλη μεριά και βουαλά, έτοιμη η σάλτσα μας. Μπορούμε να την τυλίξουμε μια χαρτοπετσέτα, να τη βάλουμε σε μια κούτα και να το βάλουμε σε δροσερό και σκιερό μέρος για να συντηρηθεί έναν ολόκληρο χρόνο. Μια φορά την κάνουμε αυτή τη διαδικασία στο τέλος του καλοκαιριού, αρχές φθινοπόρου και έχουμε σάλτσα για όλο τον χρόνο. Κάντε το κι εσείς, καλή επιτυχία! Ελπίζω να σας άρεσε. Φτιάξτε το κι εσείς, αφήστε σχόλια από κάτω και γραφτείτε στο κανάλι. Να είστε καλά, φιλιά πολλά, καλή δύναμη σε όλους. Γεια!